Και κλείνουμε λοιπόν την παρουσίαση σήμερα εδώ στο δελτίο μας με τα θέματα στα μαθήματα γενικής παιδείας, τα οποία διαγωνίστηκαν οι μαθητές των ενιαίων λυκείων. Έχουμε κοντά μας την καθηγήτρια μαθηματικών, την κυρία Κλεοπάτρα Βουγαζιανού, πάντα βέβαια από τα φροντιστήρια από Καμισάς. Κυρία Βουγαζιανού, πώς ήταν τα θέματα των μαθηματικών, μέτριας δυσκολίας και αυτά? Τα θέματα στα οποία διαγωνίστηκαν σήμερα οι μαθητές της Τρίτης Λυκείου θεωρώ ότι ήταν λίγο δυσκολότερα από τα περσινά. Σε γενικές γραμμές όμως ένας μαθητής ο οποίος είχε προετοιμαστεί καλά δεν θα αντιμετώπιζε ιδιαίτερα προβλήματα. Ίσως λίγο τα παιδιά της θεωρητικής κατεύθυνσης σε κάποια σημεία να δυσκολεύτηκαν περισσότερο. Καθώς δεν έχουν την απαιτούμενη εξοικείωση με τα μαθηματικά, βέβαια. Συγκεκριμένα τώρα στο πρώτο θέμα υπήρχαν κάποιες ερωτήσεις σωστού λάθους και κάποιες ερωτήσεις θεωρίας, τις οποίες νομίζω ότι λίγο πολύ τα περισσότερα παιδιά θα απάντησαν. Στο δεύτερο θέμα, το οποίο ήταν σχετικό με το κεφάλαιο των πιθανοτήτων, ήθελε λίγο προσοχή στη διατύπωση των ενδεχομένων, να κατανοήσουν ακριβώς τα ενδεχόμενα τα οποία τους ζητούνταν να υπολογίσουν τις πιθανότητες και λίγες πράξεις, τίποτα όμως το δύσκολο. Πολύ απαιτητικό. Ναι. Στο τρίτο θέμα τώρα, που αναφέρεται στο κεφάλαιο της στατιστικής, λίγο περισσότερες πράξεις. Το ερώτημα Γ3 και 4 κυρίως ίσως δυσκόλεψε περισσότερο τους μαθητές, αλλά και πάλι μην ξεχνάτε ότι τα θέματα αναφέρονται στους μαθητές, μάλλον θέλουμε να ξεχωρίσουν οι μαθητές που έχουν προετοιμαστεί καλύτερα. Και γι' αυτό ο βαθμός δυσκολίας ξεκινάει συνήθως από το τρίτο θέμα για να ξεχωρίζουν οι καλοί από τους μέτρια διαβασμένους. Και στο τέταρτο θέμα τέλος, ένα θέμα το οποίο νομίζω ότι θα δυσκόλεψε αρκετά τους θεωρητικούς, γιατί ήταν ένα πρόβλημα το οποίο ήθελε και κάποιες γνώσεις γεωμετρίας, και κυρίως το τρίτο και τέταρτο ερώτημα, τα οποία είχαν κάποιες παραπάνω απαιτήσεις. Το ευθύμα ήταν ότι το τρίτο ερώτημα εμείς στο φροντιστήριο το είχαμε συζητήσει με τα παιδιά τις τελευταίες ημέρες και πιστεύω ότι πήγαν προετοιμασμένοι και απέφυγαν τις πάρα πολλές πράξεις, κάτι που σίγουρα τους δίνει ένα πλεονέκτημα. Γενικά πιστεύω ότι ένας μαθητής ο οποίος ήταν αρκετά καλά προετοιμασμένος και είχε δουλέψει όπως πρέπει όλη τη χρονιά, δεν θα αντιμετώπισε ιδιαίτερα προβλήματα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ κυρία Βουγαζιανού και με αυτό το μάθημα κλείνουμε την παρουσίαση των θεμάτων. Πάμε να περάσουμε σε ειδήσεις από τα Δωδεκάνησα.